Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάποιες εναλλακτικές θεραπείες, μιας και ο αριθμός αυτών οι οποίοι αναζητούν εναλλακτικές θεραπείες εναλλακτικά στα προβλήματα της υγείας τους, όλο ένα και αυξάνεται. Μάλιστα, δηλώνεται πως στις χώρες της Δύσης υπάρχουν συνολικά 200 θεραπείες χωρίς φάρμακα, εναλλακτικές θεραπείες. Εμείς θα μιλήσουμε για κάποιες από αυτές σήμερα στην εκπομπή. Θα επικεντρωθούμε συγκεκριμένα στην ομοιοπαθητική, στον βελονισμό και στην οστεοπαθητική. Για ακόμη μια φορά θα πούμε τα βασικά στοιχεία για την ομοιοπαθητική, τι θεραπεύει, πού εφαρμόζεται, πόσες συνεδρίες χρειάζονται και όλα αυτά τα οποία ίσως ενδιαφέρεστε να μάθετε. Καθώς επίσης θα μιλήσουμε και για το βελονισμό, θα πούμε ακριβώς τα ίδια πράγματα, και για την οστεοπαθητική. Κοντά μας είναι εκλεκτοί καλεσμένοι από το χώρο. Αρχίζοντας από αριστερά, κοντά μας είναι ο κύριος Βασίλης Φωτιάδης, ο οποίος είναι γενικός γιατρός ομοιοπαθητικός. Καλώς ήρθατε, κύριε Φωτιάδη. Δίπλα στον κύριο Φωτιάδη είναι ο κύριος Πολυχρόνης Σαρακότσης, ο οποίος είναι και αυτός ορθοπαιδικός και βελονιστής. Καλώς ήρθατε και εσείς, κύριε Σαρακότση, για πρώτη φορά στην εκπομπή. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Και δίπλα στον κύριο Σαρακότση είναι ο κύριος Δημήτρης Ελευθεριάδης, ο οποίος είναι οστεοπαθητικός. Θα μας μιλήσει για την οστεοπαθητική. Καλώς ήρθατε και εσείς. Να είστε καλά που ήρθατε. Λοιπόν, αρχίζω με εσάς, κύριε Φωτιάδη. Ο κόσμος έχει καταλάβει, κύριε Φωτιάδη, τι σημαίνει η ομοιοπαθητική, ή όχι ακόμα? Θέλει ακόμα μια φορά να πούμε τι σημαίνει πραγματικά ομοιοπαθητική και ποιος είναι ο ρόλος της? Η αλήθεια είναι ότι η ομοιοπαθητική είναι μια μεθοδολογία θεραπευτική, η οποία θεωρείται ιατρική πράξη βέβαια και εφαρμόζεται αποκλειστικά και μόνο από γιατρούς. Είναι γνωστή στην Ελλάδα τα τελευταία 40 χρόνια που ασκείται και εφαρμόζεται ευρέως, τόσο στην Αθήνα όσο και στη Θεσσαλονίκη, και τελευταία βέβαια και σε πάρα πολλές επαρχιακές πόλεις από συναδέλφους ιατρούς. Είναι μια θεραπευτική η οποία ξεκινάει από πολύ παλιά, το ξέρει ο κόσμος ίσως αυτό, από την εποχή του Ιπποκράτη, και φτάνει μέσα από τους αιώνες, ας πούμε, μέχρι την Γερμανία, όπου Χάνεμαν, ένας Γερμανός γιατρός, για πρώτη φορά βάζει, πραγματικά θεσμοθετεί και οριοθετεί τα στοιχεία της ομοιοπαθητικής. Με πάρα πολλές εργασίες που κάνει ο ίδιος και παρατηρήσεις και πειράματα, και με συνεργάτες του τελικά θέτει τις βάσεις της ομοιοπαθητικής. Από εκεί και μετά και μέχρι σήμερα η ομοιοπαθητική θεραπευτική είναι η κλασική, τουλάχιστον είναι η ίδια, έχει διαχυθεί σε όλο το πλανήτη, θα λέγαμε, εφαρμόζεται ευρέως, θεωρείται ολιστική θεραπευτική, δηλαδή αντιμετωπίζει τον ανθρώπινο οργανισμό σαν σύνολο και πάρα πολλά άλλα. Και πάρα πολλά. Πάντως, συμφωνεί μάλλον με την άποψη του Ιπποκράτη που λέει ότι τα όμοια θεραπεύουν τα όμοια. Μια αρχή της είναι και αυτή. Σαφέστατα, διότι η κανονική, η επίσημη αρχή στην οποία στηρίζεται η ομοιοπαθητική και η οποία έχει εκφραστεί από τον Χάνεμαν, λέει «similia similibus curentur» στα λατινικά, που θα πει «τα όμοια θεραπεύονται με τα όμοια». Και ο Ιπποκράτης είχε πει «τα όμοια των ομοίων εισήν οι άματα». Και άλλο πάρα πολλά στα δικά του συγγράμματα τα οποία έχει καταγράψει. Ναι, έχω και εδώ κάποια στοιχεία του Ιπποκράτη, δεν χρειάζεται να διαβάσουμε. Το συμπέρασμα είναι ότι το ίδιο έλεγε και ο Ιπποκράτης, το ίδιο πιστεύουν και οι ομοιοπαθητικοί γιατροί. Θα πούμε ιδιαιτερότητες της ομοιοπαθητικής στη συνέχεια και πού βασίζεται και πώς εφαρμόζεται. Κοντά μας είναι επίσης και ο κύριος Σαρακότσης, ο Πολυχρόνης, ο οποίος είναι, όπως είπαμε, γιατρός ορθοπαιδικός και βελονιστής. Να μας πει για το βελονισμό, που και αυτός θεωρείται μια εναλλακτική θεραπεία. Πρώτα-πρώτα, τι είναι ο βελονισμός, κύριε Σαρακότση? Ο βελονισμός κατατάσσεται στις μεθόδους εναλλακτικής ιατρικής, βέβαια εναλλακτικής για μας, τους δυτικούς γιατρούς, γιατί προέρχεται από την Κίνα και στην Ασία είναι μέθοδος πρώτης επιλογής, ακόμα και στα νοσοκομεία, ακόμα και στα επίγοντα. Στις μεγάλες πόλεις βέβαια, εκεί μπορεί να επιλέξει ο Κινέζος αν θα δεχθεί τη θεραπεία της δικής μας ιατρικής ή της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής. Είναι ένα μέρος της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής, ο βελονισμός, μαζί με τα βότανα που χρησιμοποιούνται και διάφορες άλλες πρακτικές. Και είναι μια αρχαία θεραπεία, δηλαδή παρουσιάζεται πρώτη φορά στη νεολιθική εποχή. Και όπως καταλαβαίνετε, μια θεραπεία που έχει κρατήσει τόσα χρόνια έχει κάτι, πρέπει να είναι χρήσιμη. Λοιπόν, το πρώτο σύγγραμμα, το οποίο μας δίνει όλη την παθολογία με πολλές λεπτομέρειες του βελονισμού, είναι το 300 π.Χ. Την παθολογία του κίτρινου αυτοκράτορα. Και από τότε βέβαια τα πράγματα έχουν προχωρήσει, έχουν βελτιωθεί οι μέθοδοι,
έχει ο βελονισμός με τις βελόνες προχώρησε, προσθέθηκε και ο ηλεκτροβελονισμός και διάφορα άλλα είδη. Πάντως, μπορούμε να πούμε ότι είναι και αυτό μια ολιστική ιατρική. Ναι. Όπως και θα μας πούν και οι συνάδελφοι. Και η ομοιοπαθητική είναι ολιστική και η οστεοπαθητική είναι ολιστική. Ναι. Πάντως, οι Έλληνες, θα έλεγα, έτσι πιστεύω εγώ, δύσκολα πηγαίνουν, ας πούμε, σε πρώτη άμεση βοήθεια σε ένα βελονιστή. Δεν έχουμε εξοικειωθεί τόσο πολύ, θα έλεγα, με τον βελονιστή και τον βελονισμό ως εναλλακτική θεραπεία, όπως και στην ομοιοπαθητική περισσότερο. Έτσι νομίζω, δεν ξέρω. Τι λέτε εσείς, κύριε Στέφανη? Έτσι είναι, ακριβώς έτσι είναι. Ο ασθενής ίσως έρχεται... να φοβάται τον πόνο, θα πούμε βέβαια ότι είναι ανώδυνα όλα αυτά και όλα τα σχετικά. Αλλά έτσι πιστεύω. Ακριβώς έτσι είναι. Ο ασθενής έρχεται όταν έχει δοκιμάσει διάφορες άλλες μεθόδους, σαν τελευταία επιλογή. Και πολύ συχνά εκπλήσεται ότι η τελευταία επιλογή ίσως θα πρέπει να ήταν και η πρώτη του. Έτσι. Τουλάχιστον όμως πιστεύω πως αυτό το διατυμπανίζει, ας πούμε, ότι θεραπεύτηκα από ομοιοπαθητική, από βελονισμό ή από οστεοπαθητική. Το λέει. Ακριβώς και έτσι. γι' αυτό σιγά-σιγά παίρνει τη θέση της κάθε εναλλακτική θεραπεία στον χώρο της ιατρικής. Για να δούμε και τι σημαίνει οστεοπαθητική. Τι είναι οστεοπαθητική, κύριε Ελευθεριάδη? Η οστεοπαθητική επίσης ονομάζεται ολιστική. Θα μείνω και στην παρατήρηση του κύριου Σαρακότση ότι για μας τους δυτικούς η ολιστική έχει σημασία. Για αυτούς που οργανώσαν την επιστήμη, την κάθε ολιστική επιστήμη, η λέξη ολιστική είναι αυτονόητο. Για κάθε γιατρό ίσως θα έπρεπε να είναι αυτονόητη η λέξη ολιστική. Η οστεοπαθητική λοιπόν αποτελεί ένα σύστημα διάγνωσης και θεραπείας και υποστήριξης κυρίως του μυοσκελετικού συστήματος. Προσπαθεί να αφουγκραστεί τον άνθρωπο στο σύνολό του και να αντιληφθεί τις αιτίες κυρίως που οδηγήσαν στο κάθε σύμπτωμα, στον κάθε πόνο, στην κάθε δυσλειτουργία του οργανισμού και με φυσικά μέσα, αφάρμακα και ανέμακτα να ανακουφίσει και να θεραπεύσει όσο γίνεται το δυνατό πιο κοντά στην αιτία το πρόβλημά του. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε πώς διαφοροποιείται η οστεοπαθητική από την χειροπρακτική. Αν έχουν κάποια διαφορά μεταξύ τους ή ακόμα και με τη φυσικοθεραπεία, να μας πείτε, πριν συνεχίσουμε. Όντως, η οστεοπαθητική και η χειροπρακτική είναι πολύ κοντά σε πάρα πολλά στοιχεία, στην θεωρία της, στον τρόπο διάγνωσης και στον τρόπο θεραπείας. Χρησιμοποιούμε αμφότεροι και τις ανατάξεις, τις γνωστές μας εντυπωσιακούς ήχους που παράγουμε με τους χειρισμούς μας. Βέβαια, η οστεοπαθητική αναπτύσσεται και στο σπλαχνικό επίπεδο, δηλαδή στα ψηλαφίσιμα όργανα όπως είναι το σηκώτη ή το έντερο. Αναπτύσσεται επίσης και στο κεντρικό νευρικό σύστημα, όπου αναπτύσσουμε την κρανιακή οστεοπαθητική και θα έλεγα δεν επικεντρωνόμαστε τόσο πολύ στη σπονδυλική στήλη μόνον, όσο και στο περιφερικό μυοσκελετικό σύστημα, δηλαδή στα άκρα. Οπότε πολλοί μας μπερδεύουν με τους χειροπρακτικούς, όχι άδικα. Έχουμε τους ίδιους στόχους. Σε σχέση με τους φυσικοθεραπευτές υπάρχει διαφοροποίηση? Εκεί οι διαφορές είναι θεμελιώδεις ως προς την εκπαίδευση, το επίπεδο εκπαίδευσης, το ακαδημαϊκό επίπεδο του πτυχίου μας δηλαδή, και ως προς την γενική θεώρηση των πραγμάτων, πώς βλέπουμε τον άνθρωπο. Αν και τελευταία... Δηλαδή, πού εντοπίζουν, ας πούμε, τη θεραπεία οι φυσικοθεραπευτές και πού την εντοπίζετε εσείς, συνήθως οι φυσικοθεραπευτές συνήθως έχουν ανάγκη του εξοπλισμού, του τυπικού εξοπλισμού. Ενώ εσείς δεν έχετε ανάγκη. Εμείς δεν έχουμε ανάγκη τον εξοπλισμό, δουλεύουμε με τα χέρια μας. Βέβαια, τελευταία βλέπουμε ότι όλοι και περισσότεροι φυσικοθεραπευτές στρέφονται ξανά στα χέρια τους. Οπότε μπορούν να προσεγγίσουν κάποιους όρους. Και σε σχέση με τα σημεία του σώματος, μήπως αυτοί αναφέρονται σε συγκεκριμένα τοπικά, λειτουργούν και εσείς πιο ολιστικά, όπως είπατε? Δεν θα ήθελα να κάνω αυτό το διαχωρισμό, γιατί πιστεύω ότι κάθε θεράπων θα έπρεπε να βλέπει τον άνθρωπο σαν όλο. Αλλά η τυπική πρακτική της φυσικοθεραπείας που εφαρμόζεται στην Ελλάδα και στο εξωτερικό ακολουθεί το συμπτωματικό μοντέλο και το τοπικό μοντέλο του μυοσκελετικού συστήματος. Δεν αναπτύσσεται καθόλου φυσικά στα όργανα, τα όρια της είναι καθαρά στο μυοσκελετικό σύστημα, δεν ασχολείται καθόλου με την εσωτερική κατάσταση του οργανισμού και τη γενική υγεία. Μάλιστα.
Κύριε Φωτιάδη, από πού να αρχίσουμε τώρα? Τι να πρωτοπούμε για την ομοιοπαθητική? Είναι πάρα πολλά και εγώ αυτά που θέλω να ρωτήσω. Τα έχουμε πει βέβαια και άλλες φορές, αλλά δημιουργούνται και πάλι έτσι ερωτήματα. Πάντως είναι σίγουρο πως η ομοιοπαθητική είναι μια βαθιά, θα λέγαμε, φιλοσοφική προσέγγιση της υγείας του ανθρώπου και των διαταραχών της υγείας. Στηρίζεται σε κάποιες αρχές, υποστηρίζει όμως. Και τι θέλετε να πείτε? Ότι δεν υπάρχουν, θα έλεγα εγώ, αρρώστιες, και για ποιο λόγο? Όχι. Για την ομοιοπαθητική. Ας κάνω μια διόρθωση. Είπατε μια φιλοσοφική προσέγγιση. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, γιατί εδώ κινδυνεύουμε να παρεξηγηθούμε ότι ασχολούμαστε με φιλοσοφία και διάφορα. Είναι μια πραγματικά, ας πούμε, προσγειωμένη θεραπεία. Πάντως το εννοούσα. Δεν το εννοούσα ότι είναι θεωρητική η εναλλακτική θεραπεία. Απόλυτα το κατανοώ και σας ευχαριστώ που το είπατε αυτό. Υπάρχουν όμως ορισμένες παρανοήσεις και επ' ευκαιρία της δικής σας αναφοράς κάνω αυτή τη διευκρίνηση. Σαφώς έτσι είναι όπως το λέτε. Πρέπει να πούμε ότι η ομοιοπαθητική σαν θεραπευτική μεθοδολογία αναπτύχθηκε σιγά σιγά και μέσα από την παρατήρηση και μέσα από το πείραμα. Δηλαδή είναι μια ουσιαστικά επιστημονική προσέγγιση στον θεραπευτικό τομέα. Μέσα από παρατήρηση και μέσα από πείραμα καταγράφηκαν οι πιο σπουδαίες παρατηρήσεις του Χάνεμαν και κατεγράφησαν, ας πούμε, στα συγγράμματά του, όπως και της ομάδας των γιατρών που ξεκινήσανε την εποχή εκείνη. Πρακτικά, διότι αυτό έχει ενδιαφέρον για τους ασθενείς οι οποίοι ενδιαφέρονται να μάθουν για την ομοιοπαθητική. Η ομοιοπαθητική εφαρμόζεται με ομοιοπαθητικά φάρμακα, τα οποία είναι επίσημα για τα ελληνικά δεδομένα φαρμακοτεχνικά σκευάσματα, δηλαδή αυτό που λέει ο κόσμος φτιαχτό φάρμακο. Σαν βάση χρησιμοποιεί ο φαρμακοποιός, ο ομοιοπαθικός φαρμακοποιός, το φυτικό και το ορυκτό βασίλειο κατά κύριο λόγο και με ειδικές φαρμακοτεχνικές εξεργασίες, οι οποίες είναι απόλυτα φυσικές, χωρίς να μεσολαβεί καθόλου καμιά χημική επεξεργασία, έχουμε το τελικό εξαγόμενο, δηλαδή το ομοιοπαθικό φάρμακο που είναι προϊόν πολλών αραιώσεων και παράλληλα κρούσεων που μπαίνει μέσα σε ένα ειδικό κρουστήρα, σε ένα δονητή. Πρέπει να συμπληρώσω εδώ και να πω ότι όλη αυτή η διαδικασία είναι φαρμακοτεχνική διαδικασία η οποία διδάσκεται επίσημα στο πανεπιστήμιο, δηλαδή οι φαρμακοποιοί έχουν ειδικό τμήμα και ειδικό μάθημα κατ' επιλογή, τουλάχιστον στην Αθήνα, στη φαρμακευτική σχολή, όπου εκπαιδεύονται στην ομοιοπαθητική θεραπευτική φαρμακοτεχνία. Ναι. Πρέπει να πούμε επίσης ότι το φάρμακο σαν κόστος έχει πάρα πολύ χαμηλό. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι το κοστολόγιο της πρώτης ύλης είναι μηδαμινό, όπως καταλαβαίνετε. Και εκείνο λοιπόν που πληρώνει και το ταμείο του ασθενούς είναι η φαρμακοτεχνική εργασία του φαρμακοποιού. Απ' την άλλη πλευρά, μια και αναφέρομαι στο φάρμακο, πρέπει να πω το πολύ χαρακτηριστικό στοιχείο ότι είναι τελείως ακίνδυνο και σαν μια ένδειξη σοβαρή της ακινδυνότητας του ομοιοπαθικού φαρμάκου είναι ότι το δίνουμε και στις έγκυες γυναίκες, ιδιαίτερα στο πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, που όπως καταλαβαίνετε εκεί δεν δίνουμε τίποτα, ούτε θα λέγαμε μια ασπιρινούλα που θεωρείται. Ναι. Απ' την άλλη μεριά πάλι, λόγω της ειδικής κατασκευής του ομοιοπαθικού φαρμάκου, πολλές φορές, δηλαδή τις φοβερές αραιώσεις που υφίσταται, πάβει να υφίσταται η υλική υπόσταση της αρχικής ουσίας. Και έτσι δημιουργείται ένα εύλογο ερώτημα και από πολλούς κλασικούς συναδέλφους οι οποίοι είναι δυνατόν να έχει επίδραση αυτό το ελάχιστο, ακριβώς, η ελάχιστη όπως το λέτε, ποσότητα στον ασθενή? Εδώ θα απαντήσω με το εξής στοιχείο, γιατί πολύ συχνά γίνεται αυτή η ερώτηση. Πώς είναι δυνατόν, είναι το ερώτημα, τόσο απειροελάχιστες ποσότητες φυσικής ουσίας διαλελειμμένης μέσα σε νερό να δρουν και να επιδρούν αφενός. Ως εκ τούτου, το γεγονός ότι δρούν είναι αναμφισβήτητο. Επομένως, ας πούμε, υπάρχει μία ανάγκη για να αποδοθεί κάπου. Η εύκολη απόδοση είναι ότι πρόκειται περί υποβολής. Ναι. Υποβάλλεται κανείς, ως εκ τούτου, ας πούμε, έχει αυτό το όποιο καλό αποτέλεσμα. Αυτό πέρα για πέρα δεν ισχύει για τους εξής απλούς λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι στην ομοιοπαθική, όταν παίρνει κανείς ένα σωστό ομοιοπαθικό φάρμακο και δρά, έχουμε πάντοτε μια αρχική αντίδραση, η οποία δεν είναι τόσο ευχάριστη για τον ασθενή. Ακίνδυνη μεν, αλλά καθόλου ευχάριστη. Πράγμα που αντίκειται, ας πούμε, προς τους κανόνες της υποβολής, όπου κανείς άμεσα και γρήγορα υποβάλλεται και αισθάνεται καλύτερα. Χωρίς καμία αντίδραση υποβάλλεται. Ναι, και υποτροπιάζει μετά. Ναι. Αντίθετα, όταν συμβεί αυτή η αρχική θεραπευτική αντίδραση, όπως λέγεται στην ομοιοπαθική, μετά ακολουθείται από μια μακρά περίοδο
βελτίωσης. Απ' την άλλη μεριά, τι να πούμε για τα παιδάκια τα οποία είναι ενός έτους ή 2 ετών. Αυτό ακριβώς τα έλεγα και εγώ. Τα οποία δεν έχουν. Εντάξει, αφήνουμε την εγκυμονούσα τη γυναίκα. Πάμε στα παιδιά. Που η ομοιοπαθητική εφαρμόζεται και στα μικρά παιδιά. Από μικρή ηλικία και σε διάφορα νοσήματα. Και έχει και τις μεγαλύτερες επιτυχίες. Γιατί είναι πιο παρθένοι οργανισμοί ακόμα. Έχουμε πολλές φορές για τα παιδιά και την ομοιοπαθητική. Εκεί λοιπόν δεν μπορούμε να πούμε ότι υποβάλλονται τα παιδιά, ας πούμε, τα οποία δεν καταλαβαίνουν καλά-καλά τι κάνουν και τι παίρνουν. Και να σας πω και ένα τρίτο στοιχείο που το ξέρει ο πιο πολλής κόσμος και πάρα πολλοί ίσως δεν το ξέρουν, ότι η ομοιοπαθική, επειδή εφαρμόζεται και στην κτηνιατρική, έχουμε επιτυχίες σε ζώα. Τώρα θα ήταν πολύ τραβηγμένο να πούμε ότι υποβάλλονται τα ζώα. Ακόμα και τα ζώα, έτσι. Βέβαια. Αυτά όσον αφορά το θέμα της υποβολής. Απ' την άλλη μεριά, τι γίνεται και δρά, πώς μπορεί να δρά το ομοιοπαθικό φάρμακο. Εδώ θα θυμίσω κάτι που το ξέρει όλος ο κόσμος, την έννοια, ορισμένες έννοιες στην αλλεργιολογία. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι άμα εισπνεύσει κανείς απειροελάχιστα μερίδια ύλης, ιδιαίτερα ας πούμε, σε περίοδο ανθοφορίας, κάποια άτομα τα οποία έχουν μια ειδική ευαισθησία στα άνθη της ελιάς, παραδείγματος χάρη, εισπνέουν, ούτε φαίνεται καλά-καλά, και εκδηλώνουν μια τρομακτική αντίδραση, αλλεργική αντίδραση. Έτσι. Αυτή λοιπόν η απειροελάχιστη δόση μπορεί και προκαλεί αυτή την αλλεργική αντίδραση. Κατά αντιστοιχεία, η απειροελάχιστη δόση μπορεί και προκαλεί και κινητοποιεί, διεγείρει αν θέλετε πλέον, το ανοσοποιητικό σύστημα θεραπευτικά. Μάλιστα. Κινητοποιούνται λοιπόν κάποιοι μηχανισμοί, οι οποίοι έχουν σαν τελικό αποτέλεσμα την αποκατάσταση της γενικότερης λειτουργικής ισορροπίας του οργανισμού. Και φυσικά για το πρόβλημα για το οποίο έρχεται. Για να γίνει αυτό όμως, είτε το θέλουμε είτε όχι, αντιμετωπίζουμε τον ανθρώπινο οργανισμό σαν σύνολο. Εξού και η έννοια ολιστική αντιμετώπιση. Διότι το ομοιοπαθικό φάρμακο δεν απευθύνεται στο χ όργανο ή στο ψ πρόβλημα, απευθύνεται στον χ πάσχοντα. Ως εκ τούτου θα λάβουμε υπόψη μας και το ψυχισμό και τη διανόηση και την επιμέρους σωματική παθολογία του ασθενούς. Θα ρωτήσω κι άλλα για το φάρμακο στη συνέχεια. Να συνεχίσω λίγο για το βελονισμό. Να μας πει ο κύριος Σαρακότσης πώς λειτουργεί ο βελονισμός. Γιατί δεν πρέπει να φοβόμαστε ώστε να επισκεφτούμε τελικά έναν βελονιστή, ένα γιατρό βελονιστή στην προκειμένη περίπτωση. Πώς λειτουργεί ο βελονισμός αρχικά? Ο βελονισμός, η θεωρία του βελονισμού είναι ότι στην φύση υπάρχει ενέργεια η οποία ονομάζεται από τους Κινέζους Τσι. Και αυτή η ενέργεια χωρίζεται σε δύο κομμάτια, στο Yin και στο Yang, τα οποία αλληλοκαταστρέφονται και αλληλοσυμπληρώνονται συγχρόνως. Και έτσι υπάρχει μια διαρκής κίνηση μέσα στην φύση. Η ίδια κίνηση υπάρχει και στον άνθρωπο, εφόσον ο άνθρωπος είναι μέρος της φύσης. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για τους Κινέζους. Αυτή λοιπόν η ροή της ενέργειας στον οργανισμό μας βρίσκεται σε κάποιους μεσημβρινούς, έτσι ονομάζουμε τα κανάλια μέσα στα οποία ρέει η ενέργεια, τα οποία πηγαίνουν το ένα πίσω από το άλλο και έχουν και κάποιες εγκάρσιες συνδέσεις. Εφόσον λοιπόν η κίνηση της ενέργειας αυτής είναι ομαλή, ο οργανισμός είναι υγιής. Αν υπάρχει κάποιο μπλοκάρισμα, τότε παρουσιάζεται κάποιο σύμπτωμα ή ασθένεια. Με τις βελόνες που βάζουμε σε συγκεκριμένα σημεία, μπορούμε να άρουμε αυτό το μπλοκάρισμα, χρησιμοποιώντας κάποιο είδους παρακαμπτήριους, αν θέλετε, και με αυτόν τον τρόπο ο οργανισμός συνεχίζει να βρίσκεται σε μία σωστή ή ξαναβρίσκει τη σωστή του λειτουργία. Με αυτόν τον τρόπο δεν φεύγει και η ασθένεια. Εσείς επιμένετε στο ιστορικό όπως ο γιατρός της ομοιοπαθητικής, κύριε Σαρακότση? Βεβαίως. Νομίζω ότι κάθε κλάδος της ιατρικής ξεκινάει με το ιστορικό και είναι και το πιο βασικό πράγμα απ' όλα. Μερικοί συνάδελφοι ίσως το παραμελούν μερικές φορές, αλλά είναι απαραίτητο, όπως και η κλινική εξέταση. Αυτό το λένε σε κάθε σχολή, αλλά ίσως με τα χρόνια το ξεχνάει κανείς. Είναι βασικότατο. Αυτό έχει δίκιο ο συνάδελφος. Πραγματικά η κλινική εξέταση αποτελεί ένα καθοριστικό στοιχείο, ας πούμε, στην εφαρμογή της ιατρικής και μάλιστα, μια και αναφερόμαστε τουλάχιστον για την ομοιοπαθική θεραπευτική, όπως και για άλλες θεραπευτικές, η κλινική εξέταση είναι τελείως απαραίτητη και ως εκ τούτου και η ιατρική γνώση, γιατί πρέπει να αξιολογηθεί το περιστατικό, το κάθε περιστατικό. Γι' αυτό είναι αναγκαίο, ιδιαίτερα στην ομοιοπαθική, ο εφαρμόζον την ομοιοπαθική να είναι γιατρός, για να μπορεί να διακρίνει, να αξιολογήσει και να, αν χρειαστεί, να κατευθύνει τον ασθενή του σε ένα πιο εξειδικευμένο συνάδελφο. Δεν είναι λίγα αυτά που θεραπεύει η ομοιοπαθητική, όπως επίσης και ο βελονισμός και η οστεοπαθητική. Είναι πάρα πολλά, οπωσδήποτε χρειάζονται γνώσεις και κλινική εξέταση, όπως είπατε. Έτσι. Κάτι άλλο θέλετε να προσθέσετε, κύριε Σαρακότση? Για τις βελόνες δεν είπαμε αν φοβόμαστε ή όχι, θα επανέλθουμε. Οστεοπαθητική.
Τι έχουμε να πούμε για την οστεοπαθητική τώρα σε σχέση με όλα αυτά? Παίζει ρόλο το ιστορικό σε εσάς? Πού στηρίζεται η εφαρμογή της? Να συνδέσουμε την κουβέντα μας στα προλεγόμενα. Το ιστορικό και για εμάς αποτελεί ένα βασικό εργαλείο της θεώρησης του ασθενούς και του συμπτώματος και της γενικής εικόνας του. Η κλινική εξέταση επίσης είναι πολύ βασικό στοιχείο. Στο ιστορικό δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία στην έκφραση, στην αυθόρμητη έκφραση της κατάστασης του ασθενούς, τι αισθάνεται ο ασθενής και πιθανώς τι παράπονα έχει, και αυτά τα στοιχεία τα συνδέουμε με τη δική μας την έρευνα με πλήθος ερωτήσεων, όπως φαντάζομαι και οι συνάδελφοι, και εκεί ξεκινάμε την πρώτη εικόνα, η οποία συντίθεται σιγά σιγά, το παζλ σιγά σιγά ολοκληρώνεται με την κλινική εξέταση και με την θεραπεία. Κατά τη διάρκεια της θεραπείας οστεοπαθητικής, με τους μαλακούς χειρισμούς, τις ήπιες κινήσεις, την επαναληπτικότητα των ασκήσεων και τα χέρια που αφουγκράζονται. Εσείς χρησιμοποιείτε τα χέρια, τα οποία αφουγκράζονται τα διάφορα προβλήματα του οργανισμού. Τα διαγνωστικά μας εργαλεία, εκτός του ιστορικού της κλινικής εξέτασης, των εξετάσεων που προσκομίζει ο ασθενής, τα χέρια είναι πλέον το εργαλείο μας και οι αισθητήρες πληροφοριών, αλλά και θεραπείας, οι φορείς θεραπείας. Από εκεί και πέρα, η συμβουλευτική είναι ένα τέταρτο κομμάτι της θεραπείας της οστεοπαθητικής. Η τροποποίηση ρεαλιστική και εύκολη για τον ασθενή κάποιων παραγόντων στη ζωή του, η σωστή χρήση του σώματος, το εργασιακό περιβάλλον, έχουν πολύ μεγάλη σημασία στην έκφραση και στην εκδήλωση παθολογιών του μυοσκελετικού συστήματος. Οπότε ο οστεοπαθητικός εκεί μπορεί να παρέμβει με την συγκατάθεση του ασθενούς, ώστε να τροποποιηθεί, να ρυθμιστεί καλύτερα η χρήση του σώματός του. Μάλιστα. Κύριε Φωτιάδη, για το φάρμακο, εφόσον πάρουμε μία φορά το φάρμακο για να θεραπεύσουμε κάποιο πρόβλημα το οποίο έχουμε στην ομοιοπαθητική, πόσο συχνά πρέπει να παίρνουμε τα φάρμακα αυτά και μετά να κάνουμε επίσκεψη για το πρόβλημά μας στον ομοιοπαθητικό? Είναι τρόπο ζωής, δηλαδή, από εκεί πέρα? Όχι, ακριβώς. Ναι, δεν για είναι έτσι. Συνήθως οι ασθενείς που έρχονται για να κάνουν ομοιοπαθητική, όπως και οι συνάδελφοι είπανε, είναι ασθενείς οι οποίοι έχουν ταλαιπωρηθεί, ίσως και κακοποιηθεί εντός εισαγωγικών, ας πούμε, από διάφορες άλλες θεραπευτικές, στην προσπάθειά τους βέβαια να βελτιωθούν. Όμως είναι χρόνιοι ασθενείς. Ως εκ τούτου, ένας χρόνιος ασθενής χρειάζεται και έναν ανάλογο χρόνο για να τακτοποιηθεί, για να έρθει σε μια κατάσταση ισορροπίας. Το πόσο γρήγορα θα αποκατασταθεί ή όχι εξαρτάται από την χρονιότητα του προβλήματος και την κατάσταση υγείας του ασθενούς. Δηλαδή, όσο πιο κακή κατάσταση, όσο πιο κακό επίπεδο υγείας έχει, όσο δηλαδή πεσμένο ανοσοποιητικό, τόσο πιο αργά ανακάμπτει. Όταν είναι σε κάπως καλύτερη κατάσταση, αυτό γίνεται γρηγορότερα. Επομένως, ας πούμε, το αποτέλεσμα στην ομοιοπαθητική εξαρτάται από δύο παράγοντες. Ο πρώτος παράγοντας είναι η κατάσταση υγείας αυτού καθ' αυτού του ασθενούς στη δεδομένη χρονική στιγμή που έρχεται. Και ο δεύτερος παράγοντας είναι η σωστή έβρεση του κατάλληλου ομοιοπαθητικού φαρμάκου, το οποίο θα κινητοποιήσει. Ο συνδυασμός αυτών των παραγόντων τελικά είναι αυτός ο οποίος ευθύνεται, αν επιτρέπεται ο όρος, για την καλή αποτελεσματικότητα. Τώρα, όταν πάρει κάποιος ένα ομοιοπαθητικό φάρμακο και ιδιαίτερα ένας χρόνιος ασθενής, για να δράσει και να κάνει κάποιες πρώτες βασικές αλλαγές, θα χρειαστεί ένα χρονικό διάστημα της τάξης των 4-5 εβδομάδων. Επομένως, μετά 1-1,5 μήνα γίνεται η πρώτη αξιολόγηση της εφαρμογής της ομοιοπαθητικής. Μέχρι τότε δεν χρειάζεται να επισκέπτεται τον ομοιοπαθητικό. Όχι, βέβαια. Όχι. Για 1-1,5 μήνα παίρνει την αγωγή του, είναι στο σπίτι του και επανέρχεται, ας πούμε, να τον ελέγξει ο γιατρός ο ομοιοπαθητικός. Αφού τον ελέγξει λοιπόν και αξιολογήσει την όλη κατάσταση ιατρικά και διαπιστώσει τις αλλαγές, τις επιμέρους, οι οποίες είναι σε αρκετά σημεία σε πολύ καλύτερο επίπεδο από πλευράς βελτίωσης και σε άλλα παραμένει, αποφασίζει τη δεύτερη θεραπευτική συνεδρία ή αγωγή, η οποία θα διαρκέσει ίσως περισσότερο. Δηλαδή, αντί να επανέλθει μετά 1 μήνα, μπορεί να χρειαστεί να επανέλθει μετά 1,5 ή 2 μήνες. Αλλάζει το φάρμακο στην προκειμένη περίπτωση? Όχι, δεν είναι θέμα φαρμάκου, είναι θέμα κατάστασης οργανισμού. Φυσικά θα αλλάξει κάποιο φάρμακο. Γιατί κάθε φορά είναι σαν σκαλοπάτι, δηλαδή γίνεται από μία όθηση δίδεται. Όταν λοιπόν επανέλθει και εφόσον η κατάσταση του είναι πάρα πολύ καλή,
τότε πάβει ο ομοιοπαθικό. Τον πάβει κατά κάποιο τρόπο σαν ασθενή και του λέει: ξέρετε, εδώ σταματάμε. Εφόσον είστε σε αυτό το επίπεδο της πολύ καλής κατάστασης, δεν χρειάζεται να επανέλθετε. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά περιστατικά που έρχονται 2 ή 3 φορές συνολικά και πάνε πάρα πολύ καλά. Πάσχοντας βέβαια από πολύ σοβαρά και χρόνια προβλήματα. Τώρα, από την άλλη πλευρά. Αυτό είναι θεαματικό. Από εκεί και πέρα δεν έρχονται, δηλαδή. Βεβαίως. Πόσες φορές? Βεβαίως θα έρθουν. Το χρόνο, μία φορά στο χρόνο. Όχι, δεν λειτουργούν έτσι τα πράγματα. Θα έρθει εάν και εφόσον χρειαστεί. Αν παραδείγματος χάρη ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ, αν υποτεθεί ότι έχει μια χρόνια ισφυαλγία από την οποία αποκαθίσταται και πάει για 3-5 μήνες καλά, και μετά από 5 μήνες το παραξηλώνει και κάνει μια μετακόμιση και έχει πρόβλημα, τότε θα επανέλθει. Τότε υπάρχει δηλαδή μια ανάκαμψη του ασθενούς στον ομοιοπαθικό. Κάθε φορά που θα υπάρξει πρόβλημα. Όσο περνάει ο καιρός με ομοιοπαθική όμως, η αντοχή και η ανθεκτικότητα γίνεται πολύ μεγάλη. Ανεβαίνουν δηλαδή οι αντιστάσεις και έτσι πολύ λιγότερο αρρωσταίνει ή αν αρρωστήσει πολύ πιο εύκολα επανέρχεται σε κατάσταση ισορροπίας. Και αυτό είναι το ζητούμενο στην ομοιοπαθική. Δηλαδή ο ίδιος καταλαβαίνει, ο ίδιος ο ασθενής καταλαβαίνει πότε πρέπει να επισκεφτεί το ομοιοπαθικό. Ακριβώς. Πάντως, η εμπειρία δείχνει ότι οι ασθενείς που κάνουν ομοιοπαθική, αφού έρθουν 1 ή 2, πιθανόν και 3 φορές, από εκεί και μετά μπορεί να έρθει 1 φορά το χρόνο, αν χρειαστεί βέβαια. 2 φορές το χρόνο, αν χρειαστεί. Αλλά παράλληλα σε όλο αυτό το διάστημα ακολουθεί ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής. Γιατί βάζετε και κάποιους περιορισμούς, αν δεν κάνω λάθος. Δείτε, έχουμε διαπιστώσει ότι η ισορροπία την οποία επιφέρουμε με την ομοιοπαθική αγωγή είναι ευαίσθητη στη χρήση ορισμένων ουσιών. Έτσι λοιπόν ξέρει ο κόσμος ότι η ουσία καφεΐνη απαγορεύεται στην ομοιοπαθική. Η έννοια απαγορεύεται είναι σχετική, διότι ας πούμε μπορεί να πίνει καφέ χωρίς καφεΐνη, όπου υπάρχουν ελάχιστα ποσοστά καφεΐνης. Οι μεγάλες λοιπόν ποσότητες καφεΐνης έχει διαπιστωθεί ότι σε ένα 80-85% των ασθενών διαταράσει αυτή την ισορροπία. Εκείνο λοιπόν που κάνουμε είναι να τους απαγορεύουμε την καφεΐνη για να πακτωθεί, να εδραιωθεί αυτή η ισορροπία. Υπάρχει όμως μόνο ένα ποσοστό, 10-15%, που δεν είναι ευαίσθητο στην καφεΐνη. Αλλά αυτό δεν μπορούμε να το διακρίνουμε εκ των προτέρων και έτσι σε όλους απαγορεύουμε την καφεΐνη. Όπως και τη μέντα και την καμφορά. Είναι 2-3 ουσίες. Και όχι για όλη τους τη ζωή. Εφόσον τελειώσει η ομοιοπαθική και μεσολαβήσει ένα διάστημα 1 έτους ή 1,5 και παραμένουν καλά, τελείωσε. Επανέρχονται στη πλήρη φυσιολογική ζωή. Γιατί έχει θεωρηθεί πλέον αφύσικη ζωή χωρίς καφέ σήμερα. Όλα αυτά όμως τα οποία θέτει ως βάση η ομοιοπαθητική είναι τα πάρα πολύ σημαντικά εξισορροπητικά στοιχεία για τη ζωή μας. Πάντως να πω και κάτι ακόμα, αυτό που είπε ο κ. Ελευθεριάδης στη συμβουλευτική. Ασκούμε μερικώς συμβουλευτική με την έννοια ότι συνιστούμε στους ασθενείς να αποφεύγει, όπως ο κάθε γιατρός βέβαια ασκεί συμβουλευτική, να αποφεύγει ορισμένα πράγματα τα οποία θεωρείται ότι τον πειράζουν. Έτσι λοιπόν ο γαστρεντερολόγος θα δώσει ένα διαιτολόγιο στον ασθενή. Ναι. Ο ορθοπαιδικός θα δώσει κάποιες κινησιοθεραπείες ή, εν πάση περιπτώσει, κάποια προσοχή από ορισμένα πράγματα. Εμείς συνιστούμε στον ασθενή να αποφεύγει ό,τι πραγματικά καταλαβαίνει ότι είναι ευαίσθητος. Εάν λοιπόν υποτεθεί ότι υπάρχουν ορισμένα σοκ ψυχογενή τα οποία είναι ψυχοφθόρα, του συνιστούμε να τα αποφεύγει. Διότι όπως ο καφές διαταράσει την ισορροπία, έτσι και ένα τέτοιο σοκ μπορεί να διαταράξει την ισορροπία. Τι ωραία να μπορούσαμε να τα αποφύγουμε αυτά τα ψυχογενή σοκ. Να σας πω, εάν κανείς ας πούμε, είναι λίγο έμπειρος από πλευρά ζωής, αντιλαμβάνεται ορισμένες κακοτοπιές και τις αποφεύγει. Καλό θα ήταν αυτό. Λοιπόν, να συνεχίσουμε με εσάς, κύριε Σαρακότση, για να πούμε για το βελονισμό. Πού εφαρμόζεται ουσιαστικά ο βελονισμός, ποιες παθήσεις θεραπεύονται βασικά με το βελονισμό και μετά να πούμε πώς μπορεί να βοηθήσει σε κάποια συγκεκριμένα νοσήματα άλλα. Ο βελονισμός στην Κίνα χρησιμοποιείται ουσιαστικά για όλες τις ασθένειες. Βέβαια, εμείς τη χρησιμοποιούμε σαν ιατρική η οποία είναι συμπληρωματική και φυσικά κάνουμε πρώτα όλες τις απαραίτητες εξετάσεις πριν πούμε στον ασθενή ότι θα τον βοηθήσει μια θεραπεία βελονισμού. Και φυσικά κάποια πράγματα θα τα κάνουμε με το δικό μας τρόπο. Δηλαδή, σκολικοειδίτιδα θα πάει στο χειρουργείο. Έτσι, δεν θα βάλουμε βελόνες σε σκολικοειδίτιδα και διάφορα άλλα πράγματα. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κανένας περιορισμός όσον αφορά ούτε την ηλικία. Στα παιδιά, ας πούμε, κάνουμε με λέιζερ βελονισμό. Υπάρχουν δηλαδή εκτός από τις βελόνες και άλλοι τρόποι για να χρησιμοποιήσει κανείς τα σημεία βελονισμού. Μάλιστα. Για ανθρώπους που πονάνε ιδιαίτερα ή τέλος πάντων φοβούνται τις βελόνες.
Ήθελα να πω όμως ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει δώσει 300 ασθένειες περίπου στις οποίες μπορεί να χρησιμοποιηθεί ο βελονισμός και 40 από αυτές έχουν μια πολύ καλή ένδειξη. Ουσιαστικά οτιδήποτε περιέχει πόνο. Είτε αυτός είναι ορθοπαιδικός πόνος, είτε γυναικολογικός, ουρολογικός, νευρολογικής φύσεως βεβαίως. Και έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Τώρα από εκεί και πέρα εξαρτάται από την ηλικία. Και από τι θέλει να βοηθηθεί κάποιος ασθενής. Δηλαδή, ακριβώς. Ο βελονισμός λέγεται πως μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να χρησιμοποιηθεί για τη διακοπή του καπνίσματος, έτσι, ή για το αδυνάτισμα. Αναλόγως, τι θέλει ο καθένας. Θα πούμε λοιπόν πολύ περισσότερα στη συνέχεια. Θα μας πείτε για το κάπνισμα, για το αδυνάτισμα, τι κάνει άλλο η ομοιοπαθητική καλό. Και εσείς, κύριε Ελευθεριάδη, για την οστεοπαθητική, τι μπορούμε να κάνουμε περισσότερα καλύτερα για τον οργανισμό μας, αφού κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα όμως. Συνεχίζουμε λοιπόν, πάνω απ' όλα υγεία. Εναλλακτικές θεραπείες σήμερα συζητάμε για τις εναλλακτικές θεραπείες. Συγκεκριμένα μιλάμε για την ομοιοπαθητική, το βελονισμό και την οστεοπαθητική. Κοντά μας, για όσους έχουν δει το προηγούμενο μέρος της εκπομπής, είναι εκλεκτοί καλεσμένοι. Από αριστερά είναι ο κύριος Βασίλης Φωτιάδης, ο οποίος είναι γενικός γιατρός ομοιοπαθητικός. Δίπλα στον κύριο Φωτιάδη είναι ο κύριος Πολυχρόνης Σαρακότσης, ο οποίος είναι ορθοπαιδικός βελονιστής. Και δίπλα είναι ο κύριος Δημήτρης Ελευθεριάδης, ο οποίος είναι οστεοπαθητικός. Είχαμε σταματήσει στον κύριο Σαρακότση και μάλιστα ρωτούσα έτσι και στο διάλειμμα αν βοηθάει ο βελονισμός αρκετά για τη διακοπή του καπνίσματος πρώτα και για το αδυνάτισμα, μια και ενόψει του καλοκαιριού πάρα πολλές κυρίες και κύριοι ενδιαφέρονται και γι' αυτό. Είναι ένα επίμαχο και επίκαιρο θέμα. Όντως είναι και το αδυνάτισμα. Και επίκαιρο. Ναι. Πέστε μας λίγο τώρα για το κάπνισμα. Μπορεί να βοηθήσει ο βελονισμός? Ναι, μπορεί να βοηθήσει. Και πώς σχετίζεται αυτό? Σε οποιοδήποτε είδους εξάρτηση μπορεί να βοηθήσει ο βελονισμός. Και στο αλκοόλ, ας πούμε. Βεβαίως, θα μπορούσε και στο αλκοόλ. Ακόμη και στα ναρκωτικά. Βέβαια, τα ναρκωτικά δεν αρκεί ο βελονισμός, πρέπει να χρησιμοποιηθούν και άλλες μέθοδοι. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν συγκεκριμένα σημεία τα οποία βοηθούν γενικά σε όλες τις εξαρτήσεις. Πρέπει όμως ο ασθενής που έρχεται στον βελονιστή και το έχει πάρει απόφαση ότι θα κόψει το τσιγάρο, κάπνισμα, ναι. Πρέπει πραγματικά να το έχει πάρει απόφαση. Και όχι να το έχει έτσι Μερικοί λίγο. Το έχουν πάρει απόφαση, αλλά θέλουν και κάποια βοήθεια από κάποιο γιατρό. Είναι η βοήθεια αυτή που μπορεί να παρέχει κανείς. Αλλά έτσι με μισή καρδιά δεν γίνεται. Ούτε στο αδυνάτισμα, ούτε στο τσιγάρο, ούτε σε οποιοδήποτε άλλη έξι. Τι πρέπει να κάνουν παραπάνω έτσι ώστε να βοηθήσει για αυτό εδώ πέρα, εκτός από τη θέληση και το πείσμα? Αν μιλάμε για το τσιγάρο, είναι λίγο δύσκολο να βρίσκεται κανείς σε περιβάλλον που καπνίζουν άλλοι. Γιατί όπως και να το κάνει κανείς, παθητικός καπνιστής γίνεται. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν και κάποια ψυχολογικά σημεία τα οποία πρέπει να προσέξει ο καθένας, εξατομικευμένα, έτσι. Ακριβώς. Τώρα, σε σχέση με τις έξεις, όπως είπατε, υπάρχουν κάποια σημεία κατά το βελονισμό που μπορούν να βοηθήσουν έτσι ώστε, αν μπουν οι βελόνες στα συγκεκριμένα σημεία, να βοηθήσουν στη διακοπή του καπνίσματος? Βεβαίως, βεβαίως. Υπάρχουν και διάφορα πρωτόκολλα που έχουν δοκιμαστεί και στο σώμα από την κλασική κινέζικη ιατρική, αλλά υπάρχουν και στο αυτί. Στο αυτί είναι άλλο είδος βελονισμός. Είναι ένα μικροσύστημα, είναι ο βελονισμός κατά Nozier, κατά τον Πολ Nozier. Το μικροσύστημα σημαίνει ότι όλο το σώμα απεικονίζεται σε ένα μικρό σημείο, ή όλος ο οργανισμός, σε ένα μικρό σημείο του σώματος. Μπορούμε λοιπόν να ανιχνεύσουμε στο πτερίγιο του αυτιού διάφορες ασθένειες, διάφορα προβλήματα του οργανισμού, ακόμη και αυτά που έχει ξεχάσει να μας πει ο ασθενής. Του τα λέμε και εντυπωσιάζεται συνήθως. Και τα μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε και άμεσα. Στο αυτί, λοιπόν, υπάρχουν σημεία πολύ βασικά τα οποία βοηθούν στις έξεις, στις αλλεργίες και σε διάφορα άλλα πράγματα που δεν αντιμετωπίζονται ικανοποιητικά με τη δική μας ιατρική. Ούτε καν τόσο καλά με τον κλασικό βελονισμό. Μάλιστα. Αλλά κάνουμε ένα συνδυασμό. Μάλιστα. Πόσο χρόνο χρειάζεται κάποιος για να κόψει το κάπνισμα, αν το έχει πάρει απόφαση και έχει πάει σε ένα βελονιστή? Και αυτό εξαρτάται από τη θέλησή του πάλι, συνεχίζει να εξαρτάται από τη θέλησή του? Φυσικά εξαρτάται από τη θέλησή του. Αλλά μπορώ να σας πω ότι κάτω από καλές συνθήκες, μετά από 3-4 συνεδρίες, το κάπνισμα ουσιαστικά έχει κοπεί. Κάτω από καλές συνθήκες. Τι εννοείται καλές συνθήκες? Γιατί αυτό είναι θεαματικό. Δηλαδή, αν γίνεται αυτό με 3-4 συνεδρίες και με ισχυρό πείσμα και θέληση του ασθενούς, αυτό έχει πολύ θετικά αποτελέσματα. Το έχω δει και με μία συνεδρία. Αλλά αυτό βέβαια ήταν. Περίπτωση, φαντάζομαι περίπτωση. Ναι. Βέβαια,
όταν λέμε ικανοποιητικές συνθήκες, εννοούμε ότι δεν πρέπει να υπάρχει ισχυρή ψυχική πίεση, γιατί τότε κανείς βρίσκει το τσιγάρο σαν βοήθημα. Σαν παρηγοριά οι περισσότεροι όταν έχουν ακριβώς. κάποια προβλήματα ψυχολογικά ή οποιαδήποτε τέλος πάντων. Εκεί χρειάζεται και άλλες, εκεί χρειάζεται και ψυχολόγο, χρειάζονται και άλλα πράγματα. Μάλιστα. Για το αδυνάτισμα τι λέγατε, και αυτό είναι θέμα πείσματος και πίεσης? Το αδυνάτισμα, βεβαίως. Ο βελονισμός θα βοηθήσει τον οργανισμό να δουλέψει καλύτερα, καταρχάς. Από εκεί και πέρα... Θα ξεμπλοκάρει το σώμα από κάτι, ας πούμε? Όχι, θα βοηθήσει το μεταβολισμό να δουλέψει καλύτερα. Από εκεί και πέρα όμως χρειάζεται δίαιτα. Χωρίς δίαιτα δεν γίνεται τίποτα. Δεν μπορεί κανείς μπαίνει παντού πάντως. Ό,τι και να κάνουμε σε αυτά εδώ, είτε πάμε σε Ινστιτούτα Αισθητικής ή οτιδήποτε αλλού, αν δεν κάνεις δίαιτα δεν μπορείς να λειτουργήσεις. Ακριβώς. Η βελόνα δηλαδή θα ενισχύσει την θέλησή μας, θα κόψει την πείνα, ας το πούμε έτσι. Και από εκεί και πέρα τα πράγματα προχωράνε. Κάτι θέλει να πει ο κύριος? Τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Στην ομοιοπαθητική. Και στην ομοιοπαθητική, αλλά πιστεύω και σε ορισμένες μορφές παχυσαρκίας, οι οποίες έχουν σαν υπόβαθρο όμως μια παθολογική κατάσταση. Παραδείγματος χάρη, ξέρουμε, ο κόσμος όλος ξέρει ότι πολύ συχνά διαταραχή λειτουργική του θηροειδούς, ιδιαίτερα μία μορφή που ο υποθυροειδισμός έχει σαν συνέπεια να βάζει κιλά, να γίνεται παχύσαρκο το άτομο. Έτσι λοιπόν, πολύ συχνά όταν βλέπουμε ένα παχύσαρκο άτομο, θα ελέγξουμε οπωσδήποτε και τη λειτουργία του θηροειδούς. Τέτοιου είδους καταστάσεις, οι οποίες έχουν στο υπόβαθρό τους κάποια διαταραγμένη λειτουργία κάποιου ενδοκρινούς αδένους ή κάποιου άλλου οργάνου, οπωσδήποτε χρειάζεται καθαρά ιατρική θεραπευτική αντιμετώπιση. Εδώ καλή είναι βέβαια και η επιθυμία, αλλά είναι ανεπαρκέστατη, όσο και πραγματικά να θέλει, και η προσπάθεια πολύ συχνά βλέπουμε ότι είναι ελάχιστη. Δεν θα μιλήσουμε όμως για τις βουλημικές καταστάσεις, οι οποίες είναι καθαρά, έχουν ένα ψυχογενές επίπεδο σοβαρό. Βαριές καταστάσεις είναι αυτές. Και η παχυσαρκία και η βουλημία και η νευρογενής ανορεξία. Πολύ σωστά. Όλες αυτές. Αυτές λοιπόν χρειάζονται καθαρά η ιατρική υποστήριξη και αντιμετώπιση. Ένα μερίδιο στη λειτουργία αυτή έχει και η ομοιοπαθητική βέβαια, η οποία πραγματικά αρκετές φορές έχει βοηθήσει τέτοιους ασθενείς και βουλημικούς ασθενείς και παχυσαρκούς, με την προϋπόθεση ότι έχουν πρόβλημα. Διότι θα μπορούσαμε να πούμε, και μας έρχονται πολύ συχνά ασθενείς, αλλά χαίρετε γιατρέ, θέλω παρακαλώ να αδυνατήσω, μπορώ να χάσω 20 κιλά. Είναι αδύνατον, όχι με αυτή την έννοια. Ναι. Αν πραγματικά διαπιστώσουμε ότι υπάρχει ένα παθολογικό υπόβαθρο στην όλη κατάσταση, βεβαίως εκεί έχει νόημα και να προσπαθήσει και να δοκιμάσει κανείς την ομοιοπαθική, η οποία είναι και αποτελεσματική και ανώδυνη κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, ενδείξεις καλές έχει η ομοιοπαθητική ουσιαστικά σε παθολογικά προβλήματα, όπως είπατε, στην παχυσαρκία ή στην νευρογενή ανορεξία, στη βουλημία. Ενώ εσείς και για αισθητικούς λόγους μπορούμε να έρθουμε και παράλληλα με όλα αυτά, βέβαια. Μπορεί κάποιος να χάσει κιλά. Πόσες συνεδρίες χρειάζεται κάποιος για να χάσει 10 κιλά? Αυτό εξαρτάται από πάρα πολλούς παράγοντες. Πραγματικά δηλαδή. Εξαρτάται καταρχάς πόσα κιλά έχει. Τα πρώτα κιλά χάνονται γρήγορα. Σωστά. Και επίσης τα πρώτα κιλά είναι υγρά. Από εκεί και πέρα είναι θέμα ζωής. Αλλάζει όλος ο τρόπος ζωής. Αλλάζει και σε εσάς ο τρόπος ζωής ουσιαστικά. Βεβαίως. Και φυσικά... Και σκέψεις, όχι μόνο τρόπο ζωής σε συνήθειες έτσι καθημερινές και σκέψεις πάνω σε κάποια πράγματα. Από τη στιγμή που αλλάζει ο τρόπος ζωής, αλλάζει μια και καλή. Αλλάζει και ο τρόπος σκέψης. Είναι ένα δύσκολο πρόβλημα, όντως. Και φυσικά εννοείται ότι. Όλα θέλουν μια πολύ εξειδικευμένη συζήτηση. Δηλαδή, για να κατανοήσουμε κάποια πράγματα για τις εναλλακτικές θεραπείες έτσι σε βάθος, πρέπει οπωσδήποτε εξειδικευμένα να κάνουμε μια ολόκληρη εκπομπή και όχι μόνο για την κάθε μια εναλλακτική θεραπεία, έτσι, για να καταλάβει και ο κόσμος. Να ρωτήσω λίγο για τις βελόνες και να πάω στον κύριο μετά Ελευθεριάδη. Αν πονάνε οι βελόνες, αυτές οι λεγόμενες βελόνες, νομίζω έχετε και κάποιες μαζί σας να μας δείξετε, και πού μπαίνουν οι βελόνες αυτά, τα μικροσυστήματα όπως είναι. Και αν πονάει ο βελονισμός. Ακούνε βελόνες κάποιοι και λένε πονάει, δεν πάω καθόλου. Ενώ είναι πολύ μικρές. Και το σύνδρομο το φοβικό. Έτσι. Υπάρχουν πάρα πολλοί ασθενείς που ακούνε για βελόνα ή δεν πάνε να δώσουν αίμα. Ας μην το λέγατε βελονισμό. Λοιπόν, για πέστε κύριε Σαρακότση. Λοιπόν, αν πονάει η βελόνα. Όταν έρχεται ο ασθενής και με ρωτάει αν πονάει η βελόνα, του λέω να σας βάλω μία να δείτε αν πονάει. Είναι νομίζω το πιο τίμιο πράγμα που μπορεί να κάνει κανείς. Οι περισσότεροι που το δοκιμάζουν λένε ότι δεν πονάει. Κάποιοι λίγοι πονάει. Σε μερικούς πονάει πριν μπει η βελόνα καν.
Και άλλοι δεν καταλαβαίνουν καν ότι μπήκε. Παίζει ρόλο το σημείο του σώματος που μπαίνει η βελόνα, αν πονάει ή όχι? Δηλαδή στο ναι. κεφάλι, ίσως, ή στα αυτιά? Όχι, στο κεφάλι δεν έχει παραπάνω. Και στο αυτί μπαίνουν πιο λεπτές βελόνες ακόμα. Πολύ λεπτές. Μπορώ να σας πω ότι είναι κάποια σημεία που πονούν. Όταν μιλάμε περισσότερο για μυοσκελετικά προβλήματα. Μάλιστα. Πονούν ήδη πριν μπει η βελόνα και τα διαλέγουμε αυτά τα σημεία. Τα σημεία που πονούν, δηλαδή, φωνάζουν για βελόνα, τι θέλουν τη βελόνα. Ειδικά, να σας πω για τα αυγενικά σύνδρομα, τα οποία είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά. Ναι, θέλαμε να το πούμε αυτό στην αρχή, για πέστε. Αν πρόκειται για κάποιο οξύ αυγενικό σύνδρομο, το οποίο δεν είναι πάρα πολύ παλιό, ήδη από την πρώτη φορά θα έχει σημαντικό αποτέλεσμα, εντυπωσιακό αποτέλεσμα από την πρώτη φορά. Από εκεί και πέρα εξαρτάται κανείς πόσο θέλει κανείς να φτάσει ως το τέλος της θεραπείας, να την ολοκληρώσει ή όχι. Πολύ είναι ευχαριστημένοι. Χρειάζονται πολλές συνεδρίες συνήθως. Τώρα αυτό βέβαια είναι λίγο γενικό που ρωτάω για να ολοκληρωθεί μια θεραπεία. Είναι εξατομικευμένα σίγουρα. Μπορώ να σας πω ότι... Περίπου τώρα, για να μην σας δυσκολεύω. Ένα φρέσκο αυγενικό, ένας φρέσκος αυγένας που πονάει, με την πρώτη φορά γίνεται ήδη καλύτερα. Άμα θέλει, μπορεί να κάνει 2-3 φορές ακόμα και ήδη είναι πολύ ικανοποιητικά. Μάλιστα. Αν πρόκειται για χρόνιες παθήσεις, σε συνδυασμό με την ηλικία και πόσο βαριά είναι φυσικά η κατάσταση, μπορεί να θέλει και 10 συνεδρίες, μερικές φορές και παραπάνω. Αλλά συνήθως οι ασθενείς για τα μυοσκελετικά προβλήματα που περισσότερο ασχολούμαι ως ορθοπαιδικός, με τις 6-7 συνεδρίες είναι πλήρως ικανοποιημένοι. Είναι πάρα πολύ καλά, έτσι. Λοιπόν, να δούμε τι μας λέει και ο κύριος Ελευθεριάδης, ο οποίος ασχολείται με την οστεοπαθητική, είπαμε. Σε εσάς παίζουν ρόλο οι συνεδρίες, ας πούμε, σε ένα. Πόσες συνεδρίες θα κάνει κάποιος, βέβαια εξαρτάται πάλι και από την περίπτωση, σε ένα αυγενικό σύνδρομο, όπως αναφέρθηκε ο κύριος Σαρακότσης. Θα έλεγα περίπου οι εφαρμογές χρονικά είναι παρόμοιες. Δηλαδή, σε έναν αυγένα οξύ, με την πρώτη φορά θα έχουμε θεαματική βελτίωση, κατά πάσα πιθανότητα, και με ελάχιστες ακόμα, μονοψήφιο αριθμό, θα έχουμε επανέλθει σε μια καλή αποδεικτή ισορροπία που θα λειτουργεί και προληπτικά πλέον για το μέλλον. Βέβαια, εκεί είναι πολύ σημαντική. Χρησιμοποιείτε από την πρώτη συνεδρία τα χέρια σας, δηλαδή ο ασθενής δέχεται τη δικιά σας βοήθεια από την πρώτη πάντα τα χέρια μας είναι το βασικότερο εργαλείο. Από εκεί και πέρα έχουμε εκπαιδευτεί πολύ καλά ως προς τις αντενδείξεις. Μερικά περιστατικά που φωνάζουν για κάτι παραπάνω, δηλαδή παθολογικά επίγοντα ιατρικά περιστατικά, και μόλις φιλτράρουμε με την κλινική εξέταση και το ιστορικό αυτές τις περιπτώσεις, είμαστε έτοιμοι για άμεση θεραπεία, ανακουφιστική και πολύ αποτελεσματική. Σε εμάς συνήθως έρχονται άνθρωποι είτε για οξύ πόνο, ξαφνικό, πολύ έντονο πόνο. Πολύ έντονο πόνο στη μέση, ας πούμε. Έτσι. Στη μέση, στον ώμο. Ή στον ώμο, ναι. Είτε για κάτι που επιμένει περισσότερο, είναι υποχρόνιο, δηλαδή κάποιους μήνες, είτε κάποια χρόνια κατάσταση που ταλαιπωρεί τον άνθρωπο για πολλά χρόνια, ίσως και δεκαετίες. Και εκεί θα βρούμε πολλές φορές. Με τις δισκοκύλες και αυτά, με τους μεσοσπονδύλιους δίσκους, μπορείτε να βοηθήσετε τον ασθενή? Εμείς δεν πέφτουμε. Εκεί είναι περιπτώσεις οι οποίες έχουν πάρα πολύ πόνο, έτσι δεν είναι? Εμείς δεν πέφτουμε και ταλαιπωρούνται με φάρμακα για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στην προκειμένη περίπτωση. Δεν πέφτουμε με τα μούτρα στις απεικονίσεις που συνοδεύουν συνήθως ένα ασθενή με δισκοκύλη. Δηλαδή, η δισκοκύλη πλέον για μας είναι ένα μέρος της συνολικής εικόνας. Είναι απλά ένα ακόμα σύμπτωμα. Δεν είναι η παθολογία. Έχει ένα σωρό παράγοντες η ζωή του ανθρώπου. Αν το έβλεπαν έτσι και οι ασθενείς, πιστεύω θα ήταν πολύ ευτυχισμένοι. Οπότε πολύ συχνά θα δούμε ανθρώπους με τη μαγνητική, μια πολύ ακριβή και επίπονη θεραπεία, με 2 δισκοκύλες και με νευρολογικά συμπτώματα που ομοιάζουν αιτιολογικά με ένα σύνδρομο ισχυαλγίας, το οποίο τελικά δεν προέρχεται από τη δισκοκύλη αυτή καθεαυτή. Απλά η δισκοκύλη είναι ένα μέρος άλλοτε μεγάλο, άλλοτε μικρό της συνολικής εικόνας. Χρειάζεται εκεί πολύ προσοχή λοιπόν από τον θεράποντα στην ανάλυση των συμπτωμάτων, στην επικοινωνία με τον ασθενή, στην θεώρηση του ιστορικού και της κλινικής εξέτασης και στη σύνδεση αυτή με την κλινική εξέταση την οστεοπαθητική, ώστε να βγάλει το συμπέρασμα γιατί πονάει, τι πονάει και πώς θα μπορέσει να ωφεληθεί με τον πιο ασφαλή και καλύτερο και πιο σύντομο τρόπο. Στην οστεοπαθητική, όπως και σε όλες τις επιστήμες, αυτό που χρειαζόμαστε από τους ασθενείς είναι η συνεργασία, η εμπιστοσύνη, που αυτή κερδίζεται εύκολα, αλλά και η υπομονή. Μιλούσε ο κύριος Φωτιάδης για το παράδοξο της έξαρσης
που συμβαίνει πολλές φορές, μια επιτυχημένη θεραπεία. Στην οστεοπαθητική λιγότερο υπάρχει αυτό. Πολλές φορές θα δούμε ότι ένα χρόνιο πρόβλημα, η θεραπεία του λειτουργεί με μια έξαρση 1 ή 2 ημερών και μετά έρχεται η επίλυσή του. Οπότε εκεί πρέπει να είναι εφοδιασμένος ο ασθενής σε όλες τις περιπτώσεις με μια σχετική υπομονή και μια αναμονή. Μια διερευνητική λοιπόν, αναμονή. Να μάθει ξανά λοιπόν να αφουγκράζεται το σώμα του, ναι. τους ψιθύρους και τις... Υπάρχει περίπτωση να έρθει κάποιος ασθενής σε εσάς χωρίς να έχει κραυγαλαία συμπτώματα, χωρίς έντονο πόνο? Δηλαδή προληπτικά έρχονται ασθενείς που ίσως έχουν κάποιους μικρούς πόνους ή σποραδικά εμφανίζουν πόνο σε κάποια σημεία του μυοσκελετικού συστήματος? Ναι, λοιπόν, κυρίως στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα. Ένα σημαντικό ποσοστό των ασθενών μας επισκέπτεται χωρίς κανένα σύμπτωμα. Απλά επειδή το ένστικτο νιώθει ότι είναι μπλοκαρισμένος. Εμείς βοηθάμε πάρα πολύ στην απεμπλοκή ή σε ένα σύνδρομο χρόνιας κόπωσης. Εκεί βοηθούμε πάρα πολύ το σώμα να ανακουφιστεί από πολλές εντάσεις, να πετάξει πολλά σκουπίδια. Και, υπερκόπωση, δηλαδή αυτό που λέμε, χρόνια κόπωση, υπερκόπωση. Είναι κάτι που προκαλεί τις περισσότερες παθολογίες και τους περισσότερους πόνους στο σώμα. Η υπερκόπωση με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο, με τον ψυχολογικό ή με τον σωματικό τρόπο. Ναι, ακριβώς. Γιατί διαφοροποιούνται. Εκεί λοιπόν ο οστεοπαθικός βοηθάει πάρα πολύ τον ασθενή να ανακουφιστεί, να απεμπλακεί από πολλά βαρύδια. Λοιπόν, πάθατε υπερκόπωση, πάτε οστεοπαθητικό. Έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, θα πούμε κι άλλα. Δεν έχουμε βέβαια πάρα πολύ χρόνο. Έχουμε 2-3 λεπτά για τον καθένα ακόμα σε σχέση με ό,τι έχετε να συμπληρώσετε για τις εναλλακτικές θεραπείες ο καθένας. Κύριε Φωτιάδη, συνεχίζω με εσάς. Να πούμε πού ακριβώς εφαρμόζεται και έχει καλύτερες ενδείξεις. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι άλλο. Η ομοιοπαθητική. Θέλω να πω το εξής. Καταρχάς, από τη φύση της η ομοιοπαθική, εφόσον αντιμετωπίζει τον ανθρώπινο οργανισμό σαν σύνολο, έχει ένδειξη σε όλο τον ασθενή. Εκείνο που έχει σημασία όμως είναι να πούμε το εξής, ότι τα καλύτερα αποτελέσματα η ομοιοπαθική τα έχει σε καταστάσεις οι οποίες δεν έχουν προχωρήσει ακόμα από πλευράς εκφυλισμού. Δηλαδή, όταν μια διαταραχή είναι στα αρχικά της στάδια ή σε σχετικά προχωρημένα στάδια που είναι λειτουργικά αναστρέψιμη η κατάσταση, τότε έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Όταν πλέον αρχίσουν και δημιουργούνται παθολογοανατομικές αλλοιώσεις ή χρόνιες εκφυλιστικές καταστάσεις, όπου πλέον δύσκολα αναστρέφονται, τότε πραγματικά η κλασική θεραπευτική με τα κλασικά φάρμακα έχει έναν σημαντικό ρόλο βοηθείας και αυτούς τους ασθενείς βεβαίως προσπαθούμε να τους ανακουφίσουμε, αλλά ο κύριος λόγος είναι εκεί. Εμείς λοιπόν παρεμβαίνουμε, βοηθούμε, αποκαθιστούμε καταστάσεις οι οποίες είναι λειτουργικά ανατάξιμες σε όλα τα επίπεδα. Είτε είναι προβλήματα καθαρά σωματικά, και όταν λέω σωματικά αναφέρομαι στο αναπνευστικό σύστημα με διάφορες αλλεργικές καταστάσεις, αλλεργικές ρινίτιδες, αστενατοειδείς βρονχίτιδες, χρόνιες υποτροπιάζουσες οτίτιδες, αμυγδαλίτιδες, βρονχίτιδες ή ακόμα και γιατί όχι και ουρολιμόξεις, καταπληκτικά αποτελέσματα στις υποτροπιάζουσες ουρολιμόξεις. Μυοσκελετικά προβλήματα πολύ συχνά, χρόνιες υποτροπιάζουσες ισχυαλγίες, όσφιο-ισχυαλγίες, μυαλγίες φυσικά. Και βεβαίως, εκεί που η ομοιοπαθική είναι πολύ γνωστή, είναι οι χρόνιοι πονοκέφαλοι, οι μικρανίες, έτσι, όπου πραγματικά εκεί... Πραγματικά και εγώ έχω ακούσει άτομα τα οποία έχουν πραγματικά θεραπευτεί από ημικρανίες ή χρόνιους και πέρα από αυτά, έχει πολύ καλή επίδραση σε δερματολογικά προβλήματα χρόνια, τα οποία επιμένουν. Και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, είναι και ένα άλλο κομμάτι πολύ σπουδαίο, η ψυχοδιανοητική σφαίρα, όπου και εκεί, ιδιαίτερα στις νευρώσεις, έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Ωραία. Έτσι λοιπόν, από πλευράς ενδείξεων, είναι πολύ ευρύ το φάσμα εφαρμογής της. Θα ήθελα όμως να πω και κάτι ακόμα, αν μου επιτρέπετε. Πέστε λίγο. Και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Η ομοιοπαθητική σε παγκόσμιο επίπεδο είναι πάρα πολύ προχωρημένη. Ιδιαίτερα στην Ευρώπη, αυτή τη στιγμή υπάρχουν σε πάρα πολλά κράτη και ιδιαίτερα στην Αγγλία, η ομοιοπαθική είναι συνδεδεμένη με το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Έτσι λοιπόν μπορεί κανείς να επιλέξει τη θεραπευτική του μέσα από την ασφάλειά του, την κοινωνική ασφάλιση που έχει. Αλλά και πέρα από το γεγονός ότι οι ασθενείς μπορούν να βρουν εύκολα την ομοιοπαθική και ηρίστο εμπαρόδο ότι το 2002 ή 2003 έγινε μια στατιστική στην Ευρώπη όπου φάνηκε ότι ένας στους 5 ασθενείς κάνει ομοιοπαθική. Είναι τεράστιο το ποσοστό. Στην Ευρώπη. Έτσι. Θέλω να πω όμως ότι και οι γιατροί οι οποίοι ενδιαφέρονται να μάθουν ομοιοπαθική πρέπει να ξέρουν ότι στην Ευρώπη υπάρχουν πολλά πανεπιστήμια που
διδάσκεται η ομοιοπαθική επισήμως. Έτσι λοιπόν υπάρχουν 9 πανεπιστήμια στη Γαλλία. Υπάρχουν στην Ισπανία 3 πανεπιστήμια, νοσοκομεία. Στην Αγγλία υπάρχουν 5 κρατικά νοσοκομεία. Το Royal Hospital, το γνωστό, ας πούμε, το βασιλικό νοσοκομείο. Στο Βέλγιο, στη Γερμανία. Πρέπει να πούμε ότι στη Γερμανία είναι επίσημη δεύτερη ειδικότητα η ομοιοπαθική. Και φυσικά η εφαρμογή της στη Ρωσία έχει πάρα πολλά χρόνια και σε πάρα πολλά άλλα σημεία του κόσμου. Μάλιστα. Κύριε Σαρακότση, σε σχέση με τα λέιζερ, ξέρω θέλετε να πείτε κι άλλα κύριε Φωτιάδη, δεν έχουμε χρόνο. Τα λέιζερ σχετίζονται, είναι εργαλείο βελονισμού ή λειτουργούν ανεξάρτητα? Είπατε πως παίζουν ρόλο και αυτά στο βελονισμό. Βεβαίως. Τα σημεία βελονισμού μπορεί κανείς να τα ενεργοποιήσει όχι μόνο με τη βελόνα. Η βελόνα βέβαια είναι το καλύτερο εργαλείο. Αλλά υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Πολύ συχνά χρησιμοποιούμε το λέιζερ για αυτό το πράγμα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ανεξάρτητα, δηλαδή να γίνει βελονισμός χωρίς καθόλου βελόνες, ή μπορεί κανείς να δώσει λέιζερ πάνω στην ίδια τη βελόνα, που θα την ενισχύσει. Χρησιμοποιούμε το λέιζερ σε ανθρώπους που φοβούνται τις βελόνες, που νιώθουν ιδιαίτερο πόνο, και σε παιδιά. Και τα άλλα, τα trigger points, πώς λέγονται? Trigger points, ναι. Τα trigger points είναι εν μέρη... Σχετίζονται με το βελονισμό, συγκλίνουν με το βελονισμό. 70% των σημείων βελονισμού συμπίπτει με τα trigger points. Αυτό εξηγεί εν μέρη την αντίδρασή του στον πόνο. Βέβαια, ο βελονισμός πάει πολύ πιο πέρα. Δεν σχετίζεται μόνο με μυοσκελετικό πόνο. Μπορεί να βοηθήσει και σε σπλαχνικές παθήσεις και σε πονοκεφάλους και σε ζάλι, σε οφθαλμικές παθήσεις. Πολύ καλό είναι επίσης για τις ιγμωρίτιδες, εντυπωσιακά καλό για τις ιγμωρίτιδες, ακόμη και σε χρόνιες. Βλέπετε λοιπόν ότι ενώ τα trigger points επικεντρώνονται περισσότερο σε μυοσκελετικές παθήσεις και λιγότερο σε εσωτερική παθολογία, ο βελονισμός πάει πολύ πιο πέρα. Μάλιστα. Οστεοπαθητική. Διαπιστώνω από τα λεγόμενα των συναδέλφων ότι ό,τι είναι αληθινό συναντιέται με τα υπόλοιπα. Έτσι λοιπόν εμείς από άλλη σκοπιά, με άλλα εργαλεία, έχουμε περίπου τις ίδιες ενδείξεις. Όχι βέβαια τόσο πολύ στα παθολογικά προβλήματα των ανθρώπων, αλλά σε πόνους, μυοσκελετικά και λειτουργικά αναστρέψιμα προβλήματα, όπως και η υποστήριξη του ασθενού σε ένα χρόνιο παθολογικό πρόβλημα, με υποστηρικτική πλέον μορφή, όχι θεραπευτική, μπορούμε να ανακουφίσουμε πολλές περιπτώσεις. Η οστεοπαθική ασχολείται με τον άνθρωπο από τις πρώτες στιγμές της ζωής του, δηλαδή ένα νεογνώ με ένα δύσκολο τοκετό, τραυματικό τοκετό, ανακουφίζεται πάρα πολύ με την κρανιακή οστεοπαθητική. Το πιάσει στα χέρια οστεοπαθητικός, έτσι. Βέβαια, και ο τρόπος που γεννήθηκε κάποιος ακόμα έχει να προσφέρει πολλά στοιχεία στο ιστορικό που θα καθορίσουν τη θεραπεία και την έκβαση ενός ανθρώπου ακόμη και σε προχωρημένη ηλικία. Μάλιστα. Κύριε Φωτιάδη. Αναφέρθηκα πριν για την εκπαίδευση στην ομοιοπαθική και αδικό την Ελλάδα. Αν δεν αναφέρω ότι η ομοιοπαθική εφαρμόζεται ευρέως και διδάσκεται στην Ελλάδα. Τελευταία βέβαια, το τελευταίο βήμα είναι... Και το μεταπτυχιακό δεν είπαμε, έτσι. Πέστε το. Το μεταπτυχιακό που γίνεται στην ομοιοπαθητική. Το οποίο αυτό είναι πολύ σημαντικό το βήμα, ναι, έτσι, στο χώρο, το Πανεπιστήμιο Αιγαίου είναι αυτό στο οποίο εφαρμόζεται πλέον, ας πούμε, και είναι πολύ σημαντικό. Η ομοιοπαθητική ως μεταπτυχιακό. Ως μεταπτυχιακό. Και είναι σε συνεργασία με την Ελληνική Εταιρεία Ομοιοπαθικής Ιατρικής και τη Διεθνή Ακαδημία Κλασικής Ομοιοπαθικής στην Αλόνισο, όπου ως γνωστό εντάσσει ο κ. Βυθούλκας και έρχονται από όλο τον κόσμο να εκπαιδευτούν. Θα ήταν λοιπόν άδικο να μην αναφέρουμε την Ελλάδα. Έτσι είναι σημαντικό βήμα αυτό για τη χώρα μας. Έτσι που θεσμοθετείται ουσιαστικά εν μέρη μέχρι του μεταπτυχιακού του τμήματος μηχανικών, νομίζω. Του Πανεπιστημίου. Στη Σύρο γίνεται. Στη Σύρο γίνεται. Και θέλω να τονίσω επίσης ότι η θέση του Υπουργείου Υγείας είναι ξεκάθαρη, όπως και ο Ιατρικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης έχει πάρει θέση, ότι τόσο η ομοιοπαθική όσο και ο βελονισμός αποτελεί ιατρική πράξη. Που σημαίνει ότι πρέπει να εφαρμόζεται αποκλειστικά και μόνο από γιατρούς. Και μόνο από γιατρούς. Ναι, αυτό είναι γεγονός. Τι θέλετε? Μία λέξη θα ήθελα να αναφέρω ότι αυτός ο οργανισμός που επικυρώνει την ποιότητα παροχής υπηρεσιών των οστεοπαθητικών είναι ο ΕΣΕΟ, Ελληνικός Σύνδεσμος Εγγεγραμμένων Οστεοπαθητικών. Ταυτόχρονα, ο οστεοπαθητικός που ανήκει στον ΕΣΕΟ είναι και μέλος της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας Οστεοπαθητικών. Μάλιστα. Ωραία. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει στο σύλλογο, στο σύνδεσμο αυτό το συγκεκριμένο, αυτός που είναι οστεοπαθητικός και όχι οποιοδήποτε άλλο. Το ίδιο ισχύει για το βελονισμό. Εξάλλου, εσείς οι δύο είστε γιατροί, βελονιστής και ομοιοπαθητικός. Πρέπει να πούμε ότι όλοι οι γιατροί που εφαρμόζουν οποιαδήποτε ακόμα και εναλλακτική θεραπευτική
είναι μέλη των κατατόπους ιατρικών συλλόγων. Μάλιστα. Και αυτό είναι... Έτσι, είναι γεγονός αυτό. Ευχαριστούμε τον κύριο Φωτιάδη, τον κύριο Σαρακότζη και τον κύριο Ελευθεριάδη που ήταν μαζί μας σήμερα. Πιστεύω να σας διαφωτίσαμε λίγο περισσότερο από κάθε άλλη φορά σε σχέση με τις εναλλακτικές θεραπείες αυτές που αναφέραμε σήμερα. Είμαστε μαζί κάθε Σάββατο στις 12, σε επανάληψη κάθε Τρίτη στις 9 το πρωί. Μέχρι τότε να είστε καλά, πάνω απ' όλα υγεία. Γεια σας.